Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε κοντά με εσάς συζητούμε για ένα θέμα το οποίο έχει απασχολήσει την ελληνική πολιτική σκηνή και βεβαίως την κοινωνία εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αναφερόμαστε στο ζήτημα του κατοχικού δανείου, αλλά πολύ δε περισσότερο των αρχαιολογικών και πολιτισμικών θησαυρών, οι οποίοι εκλάπησαν από τους Ναζί κατά την περίοδο της κατοχής στην Ελλάδα. Το τονίζουμε αυτό ιδιαιτέρως, διότι αποτελεί ένα ουσιαστικά καινούριο στοιχείο στην όλη διεκδίκηση και την υπόθεση του κατοχικού δανείου, μιας και δεν έχει προωθηθεί όπως θα έπρεπε τουλάχιστον στο παρελθόν. Πάμε όμως να δούμε λιγάκι τα πράγματα από την αρχή. Ένα κατοχικό δάνειο, το οποίο η Γερμανία μέχρι το 1953 έλεγε ότι αναγνωρίζει και ότι θα πρέπει να πληρώσει. Από εκεί και πέρα, με μια προφορική, όπως φαίνεται και όπως ισχυρίζονται οι Γερμανοί, παραίτηση του τότε Πρωθυπουργού Κωνσταντίνου Καραμανλή, η Ελλάδα λέει ότι δεν ασκώ καμία αξίωση σε ό,τι αφορά αυτή την αποπληρωμή του δανείου και όλα καλώς καμωμένα. Σήμερα όμως μέσα από την εκπομπή αυτή παρουσιάζουμε ένα έγγραφο το οποίο δείχνει πως κάθε άλλο παρά αυτή η ιστορία έχει τελειώσει. Αναφέρομαι στο έγγραφο αυτό το οποίο κρατάω στα χέρια μου. Είναι ένα ντοκουμέντο που προέρχεται από το Β' Υπουργείο Εξωτερικών, θα δούμε ακριβώς τι περιλαμβάνει, αλλά σας λέω μόνο αυτό το χαρακτηριστικό. Το έγγραφο αυτό έχει ημερομηνία 21 Απριλίου του 1967. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ενώ οι Γερμανοί ισχυρίζονται πως το 1953 λύγει οποιαδήποτε αξίωση της Ελλάδος για το κατοχικό δάνειο, ερχόμαστε λοιπόν το 1967 και συζητάμε πάλι γι' αυτό και φαίνεται ότι η Γερμανία ξανασυζητάει. Άρα το θέμα παραμένει ανοιχτό. Εν έτη λοιπόν 2014 βλέπουμε πώς αυτή η κατάσταση εξελίσσεται σήμερα, πολύ δε περισσότερο με την επίσκεψη του Γερμανού Προέδρου, ο οποίος σε πρόσφατη συνέντευξή του στην εφημερίδα Καθημερινή δήλωσε ότι υπάρχει ηθικό χρέος από τους Γερμανούς, αλλά το ερώτημα είναι, μόνο ηθικό είναι το χρέος? Και αν αυτό το ηθικό χρέος αποτελεί, αν θέλετε, ερωτηματικό, γιατί είναι μόνο απέναντι στην Ελλάδα, ενώ σε όλους τους άλλους έχει ξεπληρωθεί? Σήμερα λοιπόν παρουσιάζουμε τα νέα δεδομένα για τις εκτιμήσεις και τους υπολογισμούς που έχουν γίνει για το ποσό εκείνο το οποίο οφείλει η Γερμανία για το κατοχικό δάνειο προς την Ελλάδα, που κάθε άλλο παρά ένα νούμερο απλό μπορεί να χαρακτηριστεί. Μιλάμε για 301,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Ένα ποσό, θα μου πείτε, αμύθιτο. Πώς προκύπτει? Προκύπτει από την νέα και πιο πρόσφατη, τεκμηριωμένη, αν θέλετε, μελέτη του οικονομολόγου κ. Τζανέτου Γκούσκου, τον οποίο φιλοξενούμε σήμερα εδώ πέρα, θα μας τα πει. Και είναι ένα ποσό το οποίο μπορεί, όπως είπα, να φαίνεται αμύθιτο, αλλά είναι πραγματικό. Και αυτό επιβεβαιώνεται από ένα δημοσίευμα της ίδιας επιστημονικής υπηρεσίας του Γερμανικού Κοινοβουλίου, το οποίο αναφέρει, και πρόκειται για ένα εμπιστευτικό έγγραφο, ότι ουσιαστικά οι ελληνικές απαιτήσεις δεν νοούνται ως αξίωση επανορθώσεων, κρατήστε τη λέξη επανορθώσεις, αλλά ως άσκηση συμβατικής απέτησης εξόφλησης δανείου. Αυτό είναι το πιο μεγάλο και βασικό χαρτί που μπορεί να εκμεταλλευτεί η ελληνική πλευρά και η ελληνική πολιτεία. Πάμε όμως να γνωρίσουμε πρώτα απ' όλα από κοντά τους καλεσμένους μας για να συζητήσουμε μαζί τους. Να καλησπερίσω τον κύριο Τζανέτο Γκούσκο, οικονομολόγος και μέλος της Επιτροπής Διεκδίκησης Κατοχικού Δανείου και Κλαπέντων Πολιτιστικών Θησαυρών. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Έχετε κάνει την μελέτη αυτή, την οποία θα τη συζητήσουμε, γιατί έχει σημασία. Και βεβαίως πρόκειται για την Επιτροπή Διεκδίκησης Κατοχικού Δανείου και Κλαπέντων Πολιτιστικών Θησαυρών, που διαφοροποιείται από το Εθνικό Συμβούλιο για τη Διεκδίκηση των Γερμανικών Οφειλών. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα εδώ πέρα στη συνέχεια. Δίπλα ακριβώς ο κύριος Δημήτρης Κολέτης, οικονομολόγος και αυτός από την Επιτροπή Διεκδίκησης Κατοχικού Δανείου και Κλαπέντων Πολιτιστικών Θησαυρών. Καλησπέρα. Ο κύριος Γιώργος Λεκάκης, συγγραφέας, δημοσιογράφος, ερευνητικός δημοσιογράφος και εσείς μέλος επίσης της Επιτροπής Διεκδίκησης Κατοχικού Δανείου. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Ο κύριος Αριστομένης Συγγελάκης, μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής του Εθνικού Συμβουλίου Διεκδίκησης Γερμανικών Οφειλών. Αυτή είναι η άλλη πλευρά του νομίσματος, κύριε Συγγελάκη. Δεν θα έλεγα η άλλη πλευρά και το διαφοροποιείτε που είπατε πριν, θα έλεγα ότι δεν ταυτίζεται με αυτή την έννοια. Το Εθνικό Συμβούλιο είναι άλλες αξιώσεις όμως. Είναι η οργάνωση ομπρέλα που καλύπτει όλο το φάσμα της διεκδίκησης των γερμανικών οφειλών και συνεργαζόμαστε με τους φίλους προκειμένου να είμαστε πιο αποτελεσματικοί όλοι μαζί στον αγώνα μας. Θα πω σε λίγο γιατί το αναφέρω αυτό. Και να καλησπερίσω επίσης την κυρία Χριστίνα Σταμούλη, νομικός, μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής του Εθνικού Συμβουλίου Διεκδίκησης Γερμανικών Οφειλών. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Είστε κόρη βεβαίως του αείμνηστου Γιάννη Σταμούλη. Μάλιστα. Που και εκείνος μαζί με τους υπόλοιπους τρεις, αν δεν κάνω λάθος, ουσιαστικά αποτέλεσαν τους ιδρυτές του Συμβουλίου. Ακριβώς. Με τον κύριο Μαγκάκη, τον αείμνηστο Μαγκάκη,
τον Μανώλη Γλέζο και τον Ευάγγελο Μαχαίρα. Λοιπόν, να διευκρινίσουμε γιατί ακριβώς λέω πως υπάρχει μια σχετική διαφοροποίηση και διάκριση μεταξύ των δύο επιτροπών και συμβουλίων. Η μία περίπτωση, αυτή που αντιπροσωπεύει και εκπροσωπεί ο κ. Σεγγελάκης, αφορά επανορθώσεις ό,τι αφορά τους ανθρώπους και τα θύματα που χάθηκαν, αλλά και ζημίες που σημειώθηκαν στην δομή, στην υποδομή καλύτερα της χώρας. Η άλλη πλευρά του κατοχικού δανείου είναι μια ανεξάρτητη περίπτωση, η οποία μέχρι και σήμερα δεν έχει παραγραφεί. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ουσιαστικό ζήτημα το οποίο πρέπει να δει η ελληνική πολιτεία πώς θα το χειριστεί από εδώ και έπειτα. Θα μου επιτρέψετε? Παρακαλώ, παρακαλώ. Με όλη την αγάπη. Δεν είναι η μία και η άλλη πλευρά. Ούτε το Εθνικό Συμβούλιο ασχολείται με το ένα και δεν ασχολείται με το άλλο. Το Εθνικό Συμβούλιο από την πρώτη μέρα της ίδρυσής του, το 1996, έθεσε τις 4 βασικές κατηγορίες οφειλών, που είναι οι αποζημιώσεις προς τα θύματα της ναζιστικής θηριωδίας, οι επανορθώσεις για τις καταστροφές που υπέστη η χώρα, το τρίτο είναι το ζήτημα της επιστροφής του κατοχικού δανείου και το τέταρτο, χωρίς να σημαίνει ότι είναι αξιολογική η σειρά, είναι το ζήτημα της επιστροφής των πολιτιστικών θησαυρών. Όλα μαζί τα διεκδικούμε. Ναι. Εγώ βέβαια έχω και την ιδιότητα ότι προέρχομαι από οικογένεια με πολλά θύματα στην Κρήτη και είμαι μέλος της Ένωσης Θυμάτων του Δήμου Βιάννου, Ολοκαυτώματος Δήμου Βιάννου, αλλά το Εθνικό Συμβούλιο ασχολείται με το σύνολο των διεκδικήσεων. Μάλιστα, σαν ομπρέλα. Ακριβώς. Και αν θέλετε, πολλά αριάκια που καταλήγουν όλα μαζί. Ελπίζουμε ότι μην όλοι μπείτε μαζί... στο ποτάμι. Θα μπλέξουμε με άλλα ποτάμια. Έχετε δίκιο. Εντάξει, και γιατί το ποτάμι παρασέρνει ό,τι βρει μπροστά του. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, να πάμε όμως να δούμε σε ποια κατάσταση βρίσκεται η υπόθεση του κατοχικού δανείου και των κλαπέντων αρχαιολογικών θησαυρών. Γιατί δεν είναι τυχαίο ότι παρουσιάζουμε την εκπομπή αυτή σήμερα. Έχουν γίνει και έχουν υπάρξει νέα δεδομένα στην υπόθεση αυτή. Επομένως, πολύ σύντομα περιμένουμε να δούμε ποια θα είναι η εξέλιξη και από την ελληνική πολιτεία. Και βεβαίως, αν γίνει αυτή η κρούση προς τη γερμανική πλευρά και η γερμανική πλευρά απαντήσει αρνητικά, τελικά ποιο είναι το επόμενο βήμα. Πάμε όμως να δούμε λιγάκι ένα ιστορικό της υπόθεσης του κατοχικού δανείου και επανερχόμαστε εδώ πέρα να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. €301,5 δισεκατομμύρια ευρώ είναι η πιο πρόσφατη αποτίμηση του κατοχικού δανείου που προσέφερε δια της βίας η Ελλάδα στην ναζιστική Γερμανία του Χίτλερ και της φασιστικής Ιταλίας του Μουσολίνι κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, βάσει των υπολογισμών του οικονομολόγου κ. Τζανέτου Γκούσκου. Δρατώμενη της ευκαιρίας της επίσκεψης στην Ελλάδα του Προέδρου της Γερμανικής Δημοκρατίας Joachim Gauck, η Επιτροπή Διεκδίκησης Κατοχικού Δανείου και Κλαπέντων Πολιτιστικών Θησαυρών επανέφερε στο προσκήνιο το ζήτημα της διεκδίκησης του δανείου, που βάσει στοιχείων δεν έχει παραγραφεί παρά τις αλλεπάλληλες προσπάθειες των Γερμανών αξιωματούχων άλλοτε να το αγνοήσουν ή να το υποβαθμίσουν. Ο Γερμανός πρόεδρος Joachim Gauck, σε συνέντευξή του στην εφημερίδα Καθημερινή, αρνήθηκε να συζητήσει το θέμα του κατοχικού δανείου, τονίζοντας πως «δεν θα ήθελα να συζητήσω εδώ για το νομικό ζήτημα σχετικά με τις επανορθώσεις. Το ηθικό χρέος δεν θέλουμε ούτε να το αρνηθούμε ούτε να το σχετικοποιήσουμε. Η Γερμανία λυπάται βαθύτατα για τα θύματα του πολέμου». Τα συλληπιτήρια όμως του Γερμανού Προέδρου ποσώς απαλύνουν τον πόνο των απογόνων των θυμάτων της γερμανικής θηριωδίας, αλλά και το κόστος που κλήθηκε η Ελλάδα να πληρώσει από το ήδη κατεστραμμένο ταμείο της εποχής, προκειμένου να δανείσει χρήματα στα γερμανικά στρατεύματα. Ο Ξενοφών Ζολώτας είχε αποκαλύψει στον απόρριτο φάκελο του δανείου, στο Βήμα, 2 Ιουνίου του 1991, ότι ακόμα και ο ίδιος ο Χίτλερ όχι μόνο είχε αναγνωρίσει τα δάνεια του Τρίτου Ράιχ από την Τράπεζα της Ελλάδος, αλλά είχε δώσει εντολή και είχε αρχίσει η διαδικασία εξόφλησής τους. Τον Φεβρουάριο του 1946 συνήλθε στο Παρίσι η 19μελής Διασυμμαχική Επιτροπή και καταλόγισε τι οφείλει κάθε χώρα του άξονα σε κάθε χώρα που κατέκτησε. Για τη Γερμανία, προσδιορίσε ότι πρέπει να πληρώσει στην Ελλάδα 7 δισεκατομμύρια 100 εκατομμύρια δολάρια αγοραστικής αξίας του 1938. Η πρώτη επίσημη ανακοίνηση του θέματος του δανείου έγινε το 1964, με εντολή της κυβέρνησης Γεωργίου Παπανδρέου από τον καθηγητή Άγγελο Αγγελόπουλο σε φορολογικό συνέδριο στο Αμβούργο. Ο διευθυντής του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών Ράινχαρτ του απάντησε ότι το 1958 η κυβέρνηση Κωνσταντίνου Καραμαλή είχε παραιτηθεί από τις αξιώσεις για το κατοχικό δάνειο με αντάλλαγμα γερμανικό δάνειο 200 εκατομμυρίων μάρκων.
Ο Ράινχαρτ επιβεβαίωσε αυτή την εκδοχή με επιστολή στον Γεώργιο Παπανδρέου, η οποία κατέληγε: «Υπό τας προϋποθέσεις αυτάς, δεν πιστεύω ότι η ελληνική κυβέρνηση, επικαλούμενη τη Συμφωνία της Ρώμης, θα είναι δύνατο να επιτύχει τις αξιώσεις της. Θα είτο επομένως προτιμότερον να μην επανέλθει επί της υποθέσεως». Ο Αγγελόπουλος ερεύνησε το θέμα στους εμπιστευτικούς φακέλους των συνομιλιών Αντενάουερ-Καραμαλή. Δεν υπήρχε καμία αναφορά σε παραίτηση Καραμαλή. Οι Γερμανοί απάντησαν ότι ήταν προφορική. Το 2001 η κυβέρνηση Σιμίτη συγκρότησε επιτροπή, η οποία συνέταξε υπόμνημα που επιδόθηκε στον καγκελάριο Σρέντερ. Ο αείμνηστος καθηγητής Γιώργος Παπαδημητρίου, που μετήχε στην επιτροπή, περιέγραψε την αντίδραση των Γερμανών. «Σαν να υψώθηκε μπροστά μας ένας γυάλινος πύργος. Ξαφνικά πάγωσαν τα χαμόγελα των συνομιλητών μας. Απέκλεισαν κάθε σχετική συζήτηση». Ο Τάσος Ηλιαδάκης, συγγραφέας βιβλίων της εποχής, τονίζει ότι τα δανειακά ποσά σταματούν την 1η Απριλίου 1943, οπότε αρχίζει η άτοκος επιστροφή τους. Επειδή οι δανειακές αναλήψεις δεν σταμάτησαν, αν και πραγματοποίησαν 19 επιστροφές, οπότε και σταμάτησαν την καταβολή των υπολείπων. Από τότε το δάνειο καθίσταται έντοκο λόγω υπερημερίας. Η Ελλάδα σήμερα αποτελεί τη μοναδική χώρα από τις κατεχόμενες χώρες από τους Ναζί του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου που δεν αποζημιώθηκε για την παροχή του αναγκαστικού κατοχικού δανείου σε αντίθεση με τις υπόλοιπες. Το ζήτημα σήμερα είναι πιο ώριμο από ποτέ για συζήτηση. Το αποκαλυπτικό έγγραφο του Υπουργείου Εξωτερικών με ημερομηνία 21 Απριλίου 1967 αποδεικνύει πως η Γερμανία άφησε ανοιχτό το θέμα της διεκδίκησης του κατοχικού δανείου παρά τους ισχυρισμούς για προφορική παραίτηση από τις όποιες αξιώσεις αποπληρωμής του από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή. Υπουργείο Εξωτερικών. Αθήνε, τη 21η Απριλίου 1967. Απαιτήσεις εκ προκαταβολών τραπέζης Ελλάδος εις γερμανικάς δυνάμεις κατοχής. Ως ευαρεστούμενη θέλετε παρατηρήσει η γερμανική κυβέρνηση απορρίπτει την εμπεριλήψη ημετέραν απέτηση βάσει των διατάξεων του άρθρου 5 παράγραφος 2 της Συμφωνίας του Λονδίνου του 1953. Προσθέτομεν ότι πιστεύομεν ότι παρά ταύτα παραμένει ισχυρά ηγενωμένη κατά την πρόσφατον επίσκεψή του εις Ελλάδα δήλωσης του τότε Υπουργού των Εξωτερικών της Γερμανίας κ. Σρέντερ, καθήν θα ήτο σκόπιμος η αντιμετώπιση και της εν λόγω ελληνικής απαιτήσεως κατά την μελλοντική φιλική εξέταση επικυβερνητικού επίπεδου της οικονομικής αρρωγής της Δυτικής Γερμανίας εις την Ελλάδα και λοιπόν συναφών οικονομικών εκκρεμών προβλημάτων μεταξύ των δύο χωρών. Εντολή του Υπουργού, ο Διευθυντής ΑΤΑΦ Σγουρδαίος, πλήρη εξούσιος Υπουργός Β. Το κατοχικό δάνειο αποτελεί μόνο ένα από τα ζητήματα που έθιξε η πρόσφατη εκδήλωση διαμαρτυρίας της Επιτροπής Διεκδίκησης Κατοχικού Δανείου και Κλαπέντων Πολιτιστικών Θησαυρών. Βασικό αίτημα αποτελεί η διεκδίκηση των αρχαιολογικών και πολιτισμικών θησαυρών που άρπαξαν οι Γερμανοί κατά την παρουσία τους στην Ελλάδα. Θησαυροί που δεν αποτιμώνται σε ευρώ, δολάριο, γεν ή όποιο άλλο νόμισμα. Μοναδικής και παγκόσμιας αξίας αρχαιολογικά ευρήματα εκλάπησαν, λαιλατήθηκαν ή ατιμάστηκαν. Χαρακτηριστικό είναι το περιστατικό όπου οι Γερμανοί στρατιώτες ουρούσαν στην περιοχή του Παρθενώνα επάνω στα ιερά γλυπτά. Όταν τους έγινε η ερώτηση γιατί το κάνουν αυτό, η απάντηση του Γερμανού αξιωματικού ήταν «Μα γιατί δεν υπάρχει πινακίδα για την τουαλέτα». Μήπως σήμερα τελικά είναι η πιο κατάλληλη ώρα για να ανοίξει ο φάκελος κατοχικό δάνειο και οι κλαπέντες αρχαιολογικοί θησαυροί? Μήπως φτάνει πια ο ραγιαδισμός και η συνενετική στάση απέναντι σε μια Γερμανία που γίνεται ολοένα πιο ισχυρή σε βάρος τρίτων? Μήπως τελικά ο αξιότιμος πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, κ. Κάρολος Παπούλιας, έχει ηθικό και πολιτικό χρέος να πράξει με τρόπο αποφασιστικό, σαφή και κατηγορηματικό για να αποδοθεί δικαιοσύνη και να κλείσει μια μαύρη σελίδα της ιστορίας για την Ελλάδα? Μήπως? Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, όπως παρατηρήσατε στο συγκεκριμένο ρεπορτάζ, βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχουν κάποια καινούργια δεδομένα. Ένα καινούργιο δεδομένο σίγουρα αποτελεί το ποσό εκείνο που εκτιμάται ότι οφείλει πλέον η Γερμανία σε αποπληρωμή του κατοχικού δανείου στην Ελλάδα, δηλαδή